Στάσου, μη φεύγεις, μη φεύγεις, μη με κλείσεις. Κοπελιά μου, δεν είναι talent show εδώ, να αλλάξεις κανάλι. Όχι, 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 είμαι ό,τι θες να είμαι, μόνο μην αλλάξεις κανάλι. Κοίτα με, σε παρακαλώ κοίτα με. Κοίτα με και πες μου ότι υπάρχω, ότι υπήρξα κάποτε έστω. Σε σένα μιλάω, για σένα υπάρχω. Δεν έχω φωνή, ποτέ δεν είχα, μόνο εικόνα, 2 διαστάσεων. Μια ακίνδυνη, ανούσια εικόνα που κουνά τα χείλη της. Μόνο που οι λέξεις ερχόντουσαν απ' αλλού. Πάντα έλεγα ό,τι μου υπαγόρευαν οι άλλοι. Έτσι κι αλλιώς δεν είχε σημασία. Δεν απολογούμε. Σου εξηγώ. Για σένα υπάρχω. Δεν έχω τίποτα συγκλονιστικό να σου διηγηθώ. Καμιά συναρπαστική ιστορία. Κι όμως υπάρχω. Μη με σβήσεις. Όταν με κοιτάς υπάρχω. Όταν με κοιτάς είμαι σημαντική. Κι εγώ θέλω να είμαι σημαντική. Και εσύ ξέρεις πως είναι να νιώθεις ασήμαντη. Μιλάω, μιλάω. Νομίζω πως μιλάμε σαν άλλοτε. Όπως τότε που μια ματιά μπορούσε να φέρει τα πάνω κάτω και ένα φιλί να αλλάξει τον κόσμο. Όμως τώρα, με αυτή τη συσκευή, τέλειωσαν όλα. Ας μην έχουμε αυταπάτες. Είμαι φτηνή. Άκουσέ με. Είμαι κάλπικη. Είμαι το πορτρέτο του Dorian Gray. Ούτε καν. Ένα αχνό του καθρέφτισμα. Η πραγματικότητα είσαι εσύ. Κηρυτίδες. Και τα φαντάσματα των ερώτων. Και οι χαμένες αγάπες. Και η λύθη. Και η παράνοια. Μη μ' αφήσεις. Θα σε περιμένω πάλι εδώ. Στο πιο ειλικρινές, στο πιο ανθρώπινο, στο πιο ευαισθητοποιημένο σόου της τηλεόρασης. Στο ίδιο κανάλι. Την ίδια πάντα